Δεν λέμε τίποτα για την κυρία. Εντάξει. Αυτό τώρα δεν είναι. Η μάνα του να κατήρει, Λοιπόν, σαν πρόεδρος Συλλόγου των Εργαζομένων και σαν μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου που είστε, θα σας δώσω την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου με την οποία είμαστε αντίθετοι με την παραχώρηση έκταση στο ΚΑΤ για να έρθει εδώ στο Κανά. Ζητάμε λοιπόν, εάν ξανασυζητηθεί το θέμα, τουλάχιστον από εσάς να μας ενημερώσετε να έρθει. Θα ξανασυζητηθεί οπωσδήποτε το θέμα. Καταρχήν θα συζητηθεί το θέμα στο Διοικητικό Συμβούλιο του Σωματείου. Εμείς όταν το πληροφορηθήκαμε το θέμα, ζητήσαμε από τη διοίκηση του νοσοκομείου να μας ενημερώσει και για το σκεπτικό και αν ότι έχει κάνει όποιες επαφές με τις... Πρόεδρε, πότε το μάθατε εσείς ότι έγινε αυτή η Προχθές, προχθές. Δεν το μάθατε από τις 29 Δεκεμβρίου, δεν είχατε μάθει κι εσείς τίποτα. Στο διαβούλευμα Πού, στο προηγούμενο συμβούλιο. του 29 Δεκάτου. Μπορεί να μην συμμετείχαν. Έχω μια ευαισθησία σε αυτό το θέμα, εγώ οφείλω να σας το πω. Αλλά όταν διασφαλίζονται οι προϋποθέσεις. Ξεχνάμε ότι έχει το όνομα σου και η απόφαση. Προκάλεσε για να έρθει. Εγώ σας είπα ότι έχω καλέσει, Δευτέρα ή Τρίτη θα έχουμε συνεδρίες του Σωματείου. Δευτέρα σας καλούμε στη συγκέντρωση που θα κάνουμε στην Αθηνά. Λοιπόν, μισό λεπτάκι. Θα συνεδριάσουμε εμείς και να αποφασίσουμε να πάρουμε αποφάσεις. Ζητήσαμε, σας είπα, μια ενημέρωση πληρέστερη για το θέμα. Μπορεί να μην συμμετείχα εγώ γιατί έχουμε κάποιο κόλλημα με τη σύζυγο. Συμμετέχω μία εγώ και μία σύζυγο. Να το επαναφέρετε στη διοίκηση και να καλέσετε και τον Δήμαρχο. Και να καλέσετε στη διοίκηση και τον Δήμαρχο. Εμείς πήγαμε και επισκεφτήκαμε αμέσως το διοικητή του νοσοκομείου. Ζητήσαμε διευκρινήσεις, τοποθετήθηκε στο θέμα και με βάση αυτό εμείς θα συνεδριάσουμε στο Σωματείο και να πάρουμε μια απόφαση. Εντάξει, τέλος. Έτσι. Θέλουμε τη συμπαράσταση. Επομένως, αφού έχουμε και τη δική σας απόφαση, αυτό θα είναι γνώμονας, γιατί εμείς έχουμε ευαισθησίες στις τοπικές κοινωνίες. Θέλουμε να βλέπουμε. Εγώ είπα ότι θέλουμε να βλέπουμε στα μάτια τους ανθρώπους γύρω μας και να μπορούμε να τους μιλάμε με ειλικρίνεια. Ακούστε Και τον να κύριο Βάρσο. Και κύριε Πρόεδρε, επειδή γνωριζόμαστε και πολύ καλά. Είμαστε και προσωπικοί φίλοι. Θέλω να καταλάβετε ότι πρέπει να πάρετε πληροφορίες από το Σωτηρία. Τι συμβαίνει εκεί με αυτή την κατάσταση που εκεί υπάρχει. Να καταλάβετε ότι τα παιδιά μας μπαίνουν στο τρένο. Δεν είμαι ρατσιστής, αλλά με τους αλλουδαπούς ήδη έχουν πρόβλημα. Σκεφτείτε να έχουν και τα άτομα αυτά που είναι με ιδιαιτερότητες. Σκεφτείτε τα ανάβρητα το σχολείο, σκεφτείτε τη γεωργική σχολή που λειτουργεί και νύχτα. Σκεφτείτε τα σχολεία του Αμαρουσίου, σκεφτείτε ότι είναι 3 δήμοι. Πέφτει η Μαρούση και η Φυσιά. Και βορειότερα προάστια, σκεφτείτε τον κορμό του τρένου, τι έχει να τραβήξει αυτός ο κόσμος που θα πήγαινε έρθει. Και σκεφτείτε και τους ασθενείς που στη Σωτηρία σπάσανε και χειρουργία, σπάσανε και εντατικές. Να σας ρωτήσω, σε επιστημονικό είναι το πρόεδρος επιστημονικό. Ο κ. Βελδέκος είναι απέναντι. Για δεν να του δώσουμε και εκεί. Ευχαριστούμε κύριε Πρόεδρε και επειδή ξέρω το χαρακτήρα της.